Λοιπόν, παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Rivals. Θα παίξουμε ένα V1 συγκεκριμένα. Ποιος θέλει ένα V1, αυτός ο κύριος. Είναι 39 level, πολύ χαμηλό. Ποιο να βάλω? Θα βάλω και εγώ αρένα. Τέλεια. Μπαίνουμε, θα πάρω το κλασικό του πρώτο. Αλυσοκρύωνο και χειροβομβίδα. Μια χαρά. Πού είναι αυτός? Ναι, κέρδισα. Πάμε λίγο. Πάμε δεύτερο γύρο τώρα. Πού είσαι? Πού θα πας? Εδώ. Πίσω απλά. Ναι, πάλι κέρδισα. Πάμε λίγο. Τέλεια. Πάμε πάλι να τον κερδίσουμε. Αλλάγκαρε το παιχνίδι, απλά θα πάρω μία νίκη. Για να δούμε πάλι. Άρμος του λάγκαρε η οθόνη. Ξέρω πώς να σε βρω, έτσι λέω. Και τώρα απλά ξεκινάω. Του κόλλησε το ίντερνετ μάλλον, απλά θα πάρω ένα win. Όπα, όχι, δεν του κόλλησε τη φορά. Τι στο καλά. Νότους. Καλύβαμε. Ναι ρε φίλε. Κέρδισα 4 κλειδιά. Υπέροχα. Τέλεια. Πώς παίξουμε με κάποιον άλλον τώρα. Θέλει κανείς ένα V1. Πλέει ένα V1. Από όχι τσάντα. Πλέει ένα V1. Τι κάνει έτσι, μάλλον από το δρόμο θα είναι τίποτα. Κάνα μάξι. Πολύ χασαρία κάνει αυτό το μάξι. Κανονικό. Πλάνη και χειροβομβίδα. Αυτός είναι ο δύο. Είναι χιάνο. Πάμε. Νότος. Ω, σνάιπερ! Αυτός είναι pro player. Δεν παίζει να κερδίσω, παιδιά. Έχασα από τώρα. Νότος. Καλό. Όπα, μαχαίρι. Αλήθεια τώρα. Εντάξει παιδιά, δεν πειράζει. Να παίζουμε και με τέτοιους, να μαθαίνουμε καλύτερα.
Για να δω. Πού είναι. Έχω καιρό να παίξω Rivals. Δεν είμαι καλός. Δεν έπαιζα πολύ Rivals. Τώρα μου κατέβηκε η ιδέα να παίξω. Όπα. Με στρίμωξε. Παιδιά. Είμαι άχρηστος και... Λοιπόν, δεν πειράζει καθόλου, δεν με νοιάζει καθόλου. Παίζουμε για να διασκεδάζομαι. Ναι. Match point. Ναι, γιατί θα με νικήσει. Α, θα πάρω πριόνι τότε. Δεν θα δούμε με το πριονάκι. Πού έριξα. Κορνάρω. Πού έριξα ακριβώς. Ναι. Πούσου. Ω, το κέρδισα με το πριόνι. Ναι ρε φίλε, έτσι. Τώρα θα με κερδίσει, αλλά τέλος πάντων. Δεν πειράζει. Θα πάω κόντρα όσο πιο πολύ μπορώ. Όχι. Μπράβο στο παιδί, πολύ καλό. Μπράβο του. Εγώ παιδιά με ξέρετε είμαι άχρηστος, δεν παίζω Rivals καν. Απλά ήθελα να μπω σήμερα. Θα βγω γιατί σιγά μην κερδίσω τώρα. Με έχει άνετα. Θα παίξω 1v1. Πόσο κλάσω. Οκ. Δεν με χαλάει καν. Και υπέροχα θα έλεγα. Οπα. Εκεί είναι. Εδώ θέλουμε πριόνι. Ναι. Πάλι κέρδισα. Αυτό το πριόνι, παιδιά, είναι μαγικό. OP. Full OP. Τώρα μου αντέγραψε και πήρα πριόνι. Είδατε. Όχι, εντάξει, και αυτός καλός παίκτης είναι, αλλά το πριόνι το χρησιμοποιώ. Πέρας και εσύ πριόνι τώρα, μου μάθες το κόρπο. Άτιμε. Όχι, δεν πήρα πριόνι. Μάλιστα, Roblox, μάλιστα. Όχι, πριόνι, βάλε πριόνι. Αντιγραφέ. Τι είναι. Δεν τα βασικά. Εσύ τώρα βγάζεις νόητα, αλήθεια. Κοκοπεδάκι. Αυτός τώρα πώς γίνεται να έχει δύο πριόνια.
Ναι, μπράβο φίλες του. Να παίξω άλλους 2 γύρους. Θα παίξω άλλους 2. Θα βάλω αρένα. Βάλω το κλασικό. Τι φορά θα βάλω το τρίτο εργαλείο να είναι αυτό που σε παγώνει. GG, good game. Όχι. Πάμε πάλι με το πιάνο. Το πριονοπόλεμο. Πριονοπόλεμο θέλεις. Θέλεις πριονοπόλεμο. Τέλεια. Πάμε πάλι. Με πριόνι, γιατί θέλει πριονοπόλεμο αυτός. Να τους πήρε όπλο. Πήρε τόξο. Πήρες τόξο. Πάνω σου έσκασε χειρομοβίδα. Όπα. Ναι. Level up. Υπέροχα. Τέλεια. Πάμε πάλι με πριόνι. Όχι. Έχασα. Match point τώρα. Πρέπει να κερδίσω. Πάμε. Έλα. Ναι, κέρδισα. Πάμε λίγο. Λοιπόν, θα παίξω. Ήταν 61 και εγώ είμαι 40. Λοιπόν, παίζω άλλο ένα. Αρένα. 75 είναι αυτός. Τη βάψαμε. Πάμε. Είναι τα ίδια όπλα και την προηγούμενη στιγμή.
τους και την προηγούμενη φορά. Έτσι το sniper τώρα και θα κάνω. Sniper. Ναι. Headshot. Είχε τελικά sniper. Τι μαχαίρι είναι αυτό? Βασικά αυτό δεν είναι καλό μαχαίρι. Είναι καλό μαχαίρι. Καλά δεν ξέρω κιόλας, έχω καιρό να παίξω. Μήπως μου πέτυχε, με πέτυχε σε καλό σημείο. Πρέπει να κάνεις αυτό να κουνάς στην οθόνη σου. Για να μην μπορεί να σε πετύχει ενώ το πετυχαίνεις. Όπα. Ναι ρε φίλε. Για να πάμε. Όπα, κάτω είμαι. Πριόνι. Πού είσαι? Για να κάνεις πιο γρήγορα πρέπει να πατάς συνεχόμενα το σκόπευτρο. Αλλά σου τελειώνουν αυτά τα πάνω που λέει 150. Όπα, έχει σνάιπερ. Μα που τελείωσε. Match point. Μάλλον με κέρδισε, δεν πειράζει. Ακούγονται φωνές απ' έξω. Στο μπαλκόνι, μπορεί να μην τις ακούτε εσείς. Λοιπόν, φιλιά, ακούγονται, ό,τι θέλεις ακούγεται. Oh no. Α, headshot. Οκ, μπράβο σου. Λοιπόν, αυτά, τελείωσε το βίντεο. Γράψτε μου στα σχόλια τι άλλο παιχνίδι θα θέλατε να παίξω. Ό,τι θέλετε να παίξω σε παιχνίδι, εγώ θα το παίξω, δεν έχω πρόβλημα. Σπάστε επίσης το κουμπί του like, σπάστε το κουμπί του like. Κάντε και ένα subscribe για να μεγαλώσουμε πολύ την παρέα μας. Και γεια σας!